Είναι καζάνια και αν η κόλαση είναι τιμωρία και αν, και αν, και αν, και αν, και αν. Ήρθα εδώ να σας πω μέσα από την καρδιά μου ότι όσο περισσότερο στη ζωή μου άνοιγα την αγκαλιά μου, άνοιγα την καρδιά μου, ανοίγω την αγκαλιά μου ή ανοίγω την καρδιά μου, όσο περισσότερο γίνεται αυτό στην καθημερινότητά μας, όπως έγινε και πριν λίγο, πόσο μου άρεσε όταν μπήκα στο χώρο και ήρθατε καμιά πενταριά να με αγκαλιάσετε, να φωτογραφηθείτε, να μιλήσουμε, να χαμογελάσουμε και να πειραχτούμε. Όσο περισσότερο λοιπόν εγώ νιώθω αυτήν την αγκαλιά, αυτήν την αγάπη, τόσο την ίδια στιγμή νιώθω το Θεό. Διότι να ξέρετε κάτι και να το ξέρετε κάτι και να το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Όσο περισσότερη αγάπη υπάρχει, τόσο ο Θεός είναι εκεί. Είναι εκεί που έχει αγάπη, όπου και να είναι αυτή η αγάπη. Είναι στο βουνό, είναι στα λαγκάδια, είναι στις λίμνες, είναι στις θάλασσες, είναι στα σπίτια, είναι στις παρέες μας. Όπου υπάρχει αγάπη του ενός τον άλλον, εκεί περπατάει μαζί μας και ο Θεός. Ακούστε τώρα ποιο αρχαίο κομμάτι βρήκα μέσα στην Αγία Γραφή. Ακούστε το λίγο. Εμένα με τρέλανε όταν τον βρήκα. Και ξέρετε σε ποιο Ευαγγέλιο βρίσκεται? Στις Μεγάλης Πέμπτης το Ευαγγέλιο. Εκεί τη στιγμή που ο Χριστός ετοιμάζεται να παραδοθεί για να ανεβεί στο Σταυρό, εκείνη τη στιγμή μιλάει στους μαθητές του και τι τους λέει? «Ή αγαπάτε με, εάν μ' αγαπάτε», λέει, «τα σεντολάς μου και τα σεντολάς μου τηρήσετε. Αν τηρείτε τις εντολές μου», θα σας πω μετά εγώ τι εννοώ με τις εντολές, τι βρήκα εγώ με αυτές τις εντολές. Ακούστε παρακάτω τι λέει: «Αν αγαπάμε τον Χριστό, αγαπήσει ημάς εσάς όλους τους μαθητές εκείνη την ώρα, τους άλλους που τον ακούγανε και όλους τους ανθρώπους από τότε μέχρι τα σήμερα και μέχρι το τέλος της ανθρωπότητας. Εάν με αγαπάτε», λέει ο Χριστός, «και τηρείτε τις εντολές μου, αγαπήσει ημάς ο Πατήρ». Θα σας αγαπήσει ποιος? Ο Πατέρας μας, ο Θεός μας. Και τι θα κάνει αφού μας αγαπήσει ο Θεός? «Και ελευσόμεθα εις ημάς», θα έρθουμε, λέει, σε εσάς, ο Πατέρας και ο Υιός μαζί, και τι θα κάνει? «Μονήν παραυτοποιήσομαι», τι δηλαδή? Θα φτιάξουμε ένα μόνιμο σπίτι σαν μοναστήρι για να μείνουμε για πάντα μέσα στις καρδιές σας. Το ξαναλέω ενιαίο: «Ή αγαπάτε με, τα σεντολάς μου τηρήσετε, και αγαπήσει ημάς ο Πατήρ», θα σας αγαπήσει ο Πατέρας, «και ελευσόμεθα προς Αυτόν», προς εσάς, προς Εκείνον, προς τον καθένα, «και μονήν παραυτοποιήσουμε». Και παρακάτω στο ίδιο κομμάτι, στο ίδιο Ευαγγέλιο, στην ίδια περικοπή, ενώ τι βλέπει ο Χριστός εκείνη την ώρα να έρχεται? Το βλέπει στο βάθος να έρχεται τι? Ο Σταυρός, το μαρτύριο, ο θάνατος. Τι λέει εκείνη την ώρα στους μαθητές του? Σαν να βγάζει την καρδιά του και να την παραδίδει στους μαθητές και σαν να βγάζει την καρδιά του και να την παραδίνει σε όλους μας μέσα στους αιώνες από τότε μέχρι σήμερα. «Ημείς», λέει, «εσείς φίλοι μου εστε». Εσείς, λέει, είστε τι? Φιλαράκια μου, φίλοι μου εστε. Ποιος το λέει αυτό? Ο Θεός. Κατεβαίνει τόσο χαμηλά, νιώθει τόσο πολύ την αγάπη του για τον καθένα, που λέει: «Εσείς όλοι φίλοι μου εστε».
και όταν ρωτούσα τον γέροντα Παΐσιο, γέροντα, ακούστε τώρα, γέροντα, τι να λέω στον κόσμο για να με ακούσει, τι να λέω στον κόσμο, τι είναι καλό να διδάσκω, και τι μου έλεγε ο γέροντας, αχ βρε παιδάκι μου, ποιος μπορεί να σε ακούσει, να ακούσει κηρύγματα, ομιλίες, ομιλίες, κηρύγματα, λόγια, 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 λόγια. Τότε γέροντα, τι κάνει ο παπάς, τι κάνει ο θεολόγος στο σχολείο, τι κάνει ο ιεροκήρυκας, τι κάνει ο γονιός. Και τότε τι μου έλεγε, και έχω ένα ωραίο παράδειγμα να σας πω γι' αυτό. Παιδάκι μου, ό,τι είναι λέει να ακούσει ο άνθρωπος, θα το ακούσει. Με τρία πράγματα, τρία πράγματα. Με ένα χάδι, με ένα χαμόγελο και με μια αγκαλιά. Και εδώ ξαναβρίσκω πάλι το ίδιο Ευαγγέλιο της Μεγάλης Πέμπτης, το πρώτο, το οποίο μιλάει για τη χαρά των ανθρώπων. Απευθύνεται, αφού τους μίλησε ο Χριστός, μετά απευθύνεται στον πατέρα του και τι του λέει, κάνε πατέρα μου η χαρά σε αυτούς τους μαθητές μου να είναι πεπληρωμένη εν αυτής, να είναι γεμάτη, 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 τόση πολύ χαρά να έχουν, τόση πολύ ευτυχία, τόση, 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 τόση. Και αν με ρωτήσει κάποιος, έχεις δει παραδείγματα που η αγάπη, η αγκαλιά, το χάδι, το χαμόγελο άνοιξαν τις καρδιές κάποιου, ακούστε ένα παράδειγμα τώρα, ωραίο παράδειγμα, για να δείτε μέχρι ποιου σημείου φτάνει να ξεκλειδώσει ένα χαμόγελο, μια αγκαλιά, ένα χάδι. Ήμουνα στον Τρίλοφο. Ο Τρίλοφος ήταν η προηγούμενη μου ενορία, από εκεί που είμαι τώρα. Και είναι καλοκαίρι όπως τώρα και είναι ζέστη όπως τώρα και βρίσκω ένα παλικάρι το οποίο ήξερα ότι είναι σε κάποιο νησί και δουλεύει. Του λέω, γιατί είσαι εδώ και δεν είσαι στο νησί να δουλέψεις? Αχ, μου λέει, ο πατέρας μου είναι στα τελευταία. Τι λες ρε, του λέω. Τι έπαθε? Καλπάζοντα καρκίνο. Πόνεσα που τ' άκουσα. Μου λέει, Παπαχρίστο, θέλω μία χάρη για τον πατέρα μου που τελειώνει. Ό,τι θέλεις, του λέω. Θέλω να πάμε στο σπίτι να τον εξομολογήσεις οπωσδήποτε. Ακούστε τώρα όμως, έχει εξήγηση εδώ. Να τον εξομολογήσεις οπωσδήποτε και να τον κοινωνήσεις οπωσδήποτε. Του λέω, προσπαθώ τώρα να κρύψω τα ονόματα που δεν πρέπει. Του λέω, το οπωσδήποτε να τον εξομολογήσω δεν γίνεται αν δεν θέλει. Οπωσδήποτε να τον κοινωνήσω μπορεί να θέλει πιο εύκολα. Παίρνω τη Θεία Κοινωνία και μπαίνω στο αυτοκίνητο έξω κάπου από τον Τρίλοφο, στα χωράφια, από αυτά τα σπίτια που είχαν φτιάξει, τα αγροτικά. Μπαίνοντας στην αυλή του ακούω, ακούστε το αυτό το γεγονός, ακούω τον πόνο, τα βογγητά, τις φωνές από τον πόνο που είχε αυτός ο άνθρωπος. Πηγαίνω, του λέω, καλημέρα, ήρθα να σε κοινωνήσω, να σε βοηθήσει ο Χριστούλης να περάσεις τη δυσκολία σου. Καλώς τον παπά. Αφού τιμάζω λίγο τη Θεία Κοινωνία, του λέω, μπορούμε, θέλεις να μου πεις και δυο λόγια αν κάτι σε βαραίνει, για να μπορέσουμε να το βγάλουμε από μέσα και να το διώξουμε? Όχι παπά, πονάω, κοινωνία και φύγε σε παρακαλώ. Αχ βρε, λέω, χάσαμε το παιχνίδι.
και τι κάνω. Εκείνη την ώρα με φώτισε, κοιτάξτε, εγώ το λέω και στα βιντεάκια, είμαι χαζούλης, είμαι χαζός, δεν σκέφτομαι πολύ, προσεύχομαι λίγο και ό,τι με φωτίσει από πάνω. Εκείνη την ώρα λοιπόν μου λέει μέσα μου, ας τη Θεία Κοινωνία στην άκρη, σε ένα κομωδίνο, γονατίζω μπροστά του όπως ήταν ξαπλωμένος και αρχίζω και τον χαϊδεύω στο πρόσωπο. Τον χαϊδεύω και του λέω ελαφριά πράγματα, όχι βαριά. Αφού πέρασε κανά 20 λεπτό, τον αγκαλιάζω, τον φιλάω και του λέω άντε μωρέ να ξανάρθω να σε δω να είσαι γερός. Δεν μου μίλησε. Ακούστε όμως τη συνέχεια, η συνέχεια είναι ωραία. Μπαίνω στο αυτοκίνητο να φύγουμε και τρέχει από πίσω η νύφη του, του φίλου μου η γυναίκα και μου λέει «Πάτερ, έλα πίσω, σε θέλει ο μπαμπάς». «Όπα», λέω, πάω πίσω, ξαναγονατίζω, τον ξαναγκαλιάζω λίγο. Μου λέει τις αμαρτίες του μέσα σε 2 λεπτά. Δεν είναι αυτό το σπουδαίο. Τι μου λέει όμως μετά, για προσέξτε το λίγο τώρα, όλοι να το προσέξουμε αυτό. Άρε παπά, έφτασα 70 τόσων χρονών. Δεν με αγκάλιασε, δεν με χάιδεψε ποτέ κανένας, ούτε η μάνα μου, το πατέρας μου, ούτε τα αδέρφια μου, ούτε η γυναίκα μου. Γιατί μωρέ δεν τον αγκαλιάσατε τον άνθρωπο? Θα ήθελα να τους ρωτήσω. Ακούστε όμως η δικιά μου αγκαλιά τι έβγαλε. Αφού εξομολογήθηκε, του διάβασα την ευχή, τον αγκάλιασα, δάκρυσα μαζί του και έφυγα. Και με παίρνουν το πρωί τηλέφωνο ξημερώματα και μου λένε «Παπαχρήστο, ο μπαμπάς μας έφυγε, έλα να τον διαβάσεις, σε παρακαλώ». Πηγαίνω και τι μου λένε, αυτά έχουν μεγαλύτερη αξία τώρα από τα προηγούμενα. «Ρε παπά, τι τον έκανες, τι του έδωσες, τι έγινε, δεν ξαναβόγγιξε». 2-3 μήνες βόγκαγε, φώναζε. Λες και τον πατούσαμε, λέει, στις πληγές του. Τι έγινε τώρα και δεν ξαναβόγγιξε, δεν ξαναμίλησε. Παρά μόνο κοιμότανε, λέει, ξύπνησε κάποιες φορές και τους είπε γλυκά και μαλακά «Σας αγαπώ όλους». Ξανακοιμότανε μετά από λίγο. «Πέστε στον παπά ότι τον ευχαριστώ και ότι τον αγαπώ». Πω, μου το έπανε και μου κόπηκαν τα πόδια. Και τι είπα τώρα μέσα μου, αυτό έχει αξία. Όλα τα άλλα ήταν εισαγωγή. Κάποια στιγμή μου λένε τα παιδιά, τώρα πριν λίγο το ξημέρωμα, μπήκαμε στο δωμάτιο και είχε φύγει. Είχε πετάξει η ψυχούλα του. Τόσο πολύ πλέον δεν φοβόταν το θάνατο. Γιατί η αγάπη, η αγκαλιά, το χάδι νικάει όλους τους φόβους. Θα σας παρακαλέσω σήμερα, αν είναι κάτι να κρατήσετε από εδώ, από αυτόν τον χαζούλη τον παπά, κρατήστε σας παρακαλώ την αγκαλιά σας ανοιχτή, το χαμόγελό σας δυνατό και το χάδι σας στους δικούς σας πρώτα ανθρώπους να το δίνετε. Και εσείς τα μικρά να αγκαλιάζετε τη μαμά. Τώρα διαπίστωσα ότι δεν είναι μόνο ο παπάς χαζός. Έχει κι άλλους χαζούς. Ξεκίνησαν και ήρθαν 2 ώρες δρόμο
να ακούσω τον παπά που τον ακούω και άλλες φορές. Λοιπόν, και εσείς τα παιδάκια, λοιπόν, να αγκαλιάζετε, να χαμογελάτε και να λέτε πόσο πολύ αγαπάτε τις μαμάδες. Ξέρετε τι έπαθα μια μέρα. Ήρθε να εξομολογηθεί μια κυρία και έβαλε τα κλάματα. Ξέρετε τι μου είπε? Παπαχρήστο, το έχω κρίμα, το έχω κρίμα μέσα μου. Πώς το έκανα αυτό, χρόνια τώρα, μου λέει, δεν είπα στον πατέρα μου. Μία φορά, σ' αγαπάω πατέρα μου. Και ο πατέρας μου έφυγε. Και τώρα δεν μ' ακούει εκεί που τον έχω. Εκείνη την ημέρα θα τον κίδευε. Και τώρα λέει, εγώ πονάω πολύ. Να λέτε συνέχεια στους ανθρώπους σας, σας αγαπάω, σας αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω πολύ, hey! Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα. Άρα, κάτι καταλάβατε. Λοιπόν, ρωτώντας τον κύριο Παΐσιο τώρα πάνω σε αυτό, όχι, δεν θα σας πω εσείς, δεν θα σας πω για τον ΠΑΟΚ τίποτα. Θα σας πω όμως, όχι, θα σας πω για τα τρελά παιδιά του ΠΑΟΚ, να δείτε τι ψυχή και τι καρδιά έχουν. Λοιπόν, ρωτώντας τον κύριο Παΐσιο, γεροντά, όταν σου έρχεται, ακούστε τώρα, σας ενδιαφέρει όλους. Όλους. Και εμένα με ενδιαφέρει. Λοιπόν, όταν γέροντα σου έρχεται μία δύσκολη περίπτωση για εξομολόγηση, δύσκολη. Αυτά που κάνετε εσείς, ρε, δεν είναι δύσκολα, εύκολα είναι. Ο διάβολος σας τα κάνει δύσκολα, μην το πεις. Μην το πεις. Και το κρατάτε, εκπαιδεύεστε. Λοιπόν, τι μου έλεγε ο καιρό Παΐσος τώρα? Γιατί πρέπει να πει και το Χριστινάκι κάτι. Χριστίνα, ανεβαίνει τη δικά της όμορφη ανηφόρα. Λοιπόν, γέροντα, όταν έρχεται μια δύσκολη περίπτωση για εξομολόγηση, τι της λέω, τι της λέμε, τι της λέτε, τι λες εσύ, γέροντα? Και τι μου είπε ο γέροντας? Παιδάκι μου, λέει, εκείνη την ώρα ο πνευματικός οφείλει να κατεβάσει το Θεό στη γη, να αγκαλιάσει το πλάσμα του. Το σκέφτηκα λίγο. Τι λες, μωρέ γέροντα, τώρα εγώ πάει τελείωση, πρέπει να φύγω. Τι να κατεβάσω, ποιο Θεό να κατεβάσω? Εγώ δεν μπορώ να το κατεβάσω. Και τότε τι μου είπε ο γέροντας? Ναι, παιδί μου, πώς να τον κατεβάσει ζωντανό το Θεό να αγκαλιάσει? Άφησε εσένα να αγκαλιάσεις το πλάσμα του Θεού. Θα τα αγκαλιάσεις. Πώς, γέροντα, και ακούστε τι μου είπε, τάξει το Ευαγγέλιο γραμμένα. Ρε εσείς, ποιο Ευαγγέλιο τελικά διαβάζουμε? Έχει ένα Ευαγγέλιο, ακούστε τώρα, που βγάζει ένα Θεό γεμάτο αγάπη. Αγάπη ο Θεός. Και εμείς φτιάχνουμε, εμείς με τα όλοι, δεν έχει τέτοιο Ευαγγέλιο. Ένα είναι το Ευαγγέλιο της αγάπης. Εμείς φτιάχνουμε ένα Ευαγγέλιο που το Θεό τον έχει. Εισαγγελέα, χωροφύλακα, τιμωρό, βασανιστή. Ωραία, λέω, τι ωραίο παιχνίδι παίζει ο διάβολος να μας δείχνει έναν Θεό που δεν έχει αγάπη. Πού τον βρήκε ο καιρό Παΐσιος τώρα το Θεό της αγάπης? Για θυμίσου, βρε Χριστάκι, μου έλεγε. Όταν μας είπε ο Χριστός την παραβολή του ασώτου ιού. Εκεί τι έκανε ο ασώτος ιός? Τα ρήμαξε όλα. Όλες τις αμαρτίες που υπήρχαν, όλες τις κακίες, όλες τις αυτά που ξόδεψε, τα πάντα. Δεν άφησε τίποτα όρθιο. Και μετά μου λέει, όταν γύρισε πίσω
στον Πατέρα, τι έκανε ο Θεός Πατέρας, τι έκανε, αυτός είναι ο Θεός μας. Αυτό που έκανε στον άστρο, τι έκανε, μόλις τον είδε από μακριά και ας είχε γεράσει και ας είχε κουραστεί να περιμένει και ας είχε βασανιστεί γιατί δεν είχε το γιο του μαζί, τι έκανε όμως, γραμμόν έτρεξε και επέπεσε επί των τράχυλων αυτού, έπεσε και τον αγκάλιασε εδώ και αυτή είναι η φράση, κατεφίλησε αυτόν. Δεν τον φίλησε, όχι ρε εσείς, τον φίλησε μία φορά. Όποιος, ακούστε τώρα παρένθεση, πω το λέει παπάς αυτό, θα το πω όμως. Όποιος δίνει ένα φιλί στον κανένα, από όλα τα φιλιά, όποιος σας φιλάει με ένα φιλί, να του λέτε αν είσαι το καλό, ή όποια, έφυγες. Με ένα φιλί δεν γίνεται δουλειά. Κατεφίλησε, λέει εδώ ο Θεός Πατέρας. Και μετά τι έκανε. Ντύστε τον, λέει τη στολή την πρώτη, βάλτε του δαχτυλίδι. Τι ήταν το δαχτυλίδι? Ότι είναι παιδί του. Και το δαχτυλίδι ήταν η σφραγίδα που σφραγίζανε. Έχει πολλά όμορφα το Ευαγγέλιο. Και μετά θύσαντες των μόσχων των ζητευτών, να θυσιάσετε, λέει, τον μόσχο, το καλύτερο μοσχάρι, και δύο ρήματα. Ο Θεός μας είναι αυτά. Φαγόντες, εφρανθώμε. Να φάμε και να το ευχαριστηθούμε. Γιατί γύρισε ο άστοτος, γύρισε ο αμαρτωλός, γύρισε το παιδί. Αυτόν το Θεό ήρθα σήμερα να σας πω, να ευχαριστήσω πάρα πολύ. Πού είναι το γιολός, ο Νίκος? Να ευχαριστήσω, έχουμε από... Δεν τελειώσαμε, έχω να σας πω. Μου κάνω νόημα, πες κάλα. Θα σας πω ένα τώρα που αφορά εσάς όλους έναν που ήρθατε εδώ σήμερα. Μου το είπε ο Γεροπαΐσιος. Όχι δικό μου. Τι μου είπε ο Γεροπαΐσιος? Κάπου το είχα ξαναπεί, αλλά μ' αρέσει να το πω γιατί είστε αρκετοί, όχι αρκετοί, είστε πάρα πολύ. Είχαμε πάει στον Γέροντα Παΐσιο για να τον δούμε οι θεολόγοι, για να τον ζαλίσουμε και όλα ότι εμείς ξέραμε τα πάντα και αυτός ήξερε λίγα. Ναι, εμείς είμαστε σπουδαγμένοι. Εκεί λοιπόν που καθόμασταν και μιλούσανε, ήμασταν καμιά 25, 30, δεν θυμάμαι, και ο καημένος ο γέροντας προσπαθούσε χαρούμενα, ήρεμα, ωραία, όμορφα, με γλυκό τρόπο να απαντάει στις ερωτήσεις μας και τις παρατηρήσεις μας. Κάποια στιγμή θέλησα να μιλήσω κι εγώ, εδώ τώρα σας αφορά, και του λέω γέροντα, όπως καθόμασταν εκεί στα κουτσουράκια του που είχε, τα έχει για καρέκλες και για καθίσματα, του λέω γέροντα να πω κι εγώ κάτι. Επειδή με ήξερε και από την Κόνιτσα, γιατί είμαστε από το ίδιο χωριό, με είχε λίγο πιο, μάλλον λίγο πιο, με πείραζε. Μου λέει, τι έπαθες Χριστάκη, τι θέλεις? Γέροντα να πω κι εγώ λίγο κάτι γι' αυτό. Και τι είπε ο γέροντας? Σκεφτείτε το. Κανονικά έπρεπε να σας το πω στην αρχή για να φύγετε. Λέει, τι τα θέλεις βρε παιδί μου εσύ αυτά? Αυτά είναι σοβαρά πράγματα, δεν είναι για σένα αυτά. Οι άλλοι φίλοι μου, η παρέα μου, το πήραν αυτό τώρα και λέει γέροντα, γιατί ο Χριστός δεν είναι για τα σοβαρά? Και λέει, γιατί παιδάκι μου, σε αυτόν όλοι που θα πάνε θα είναι τρελή και παλαβή. Έτσι μου είπε. Ότι όλοι όσοι έρχονται, λέει, να σ' ακούσουν είναι τρελή και παλαβή. Τι εννοούσε, δεν ξέρω. Αλλά όταν έρχονται όμως εκείνα τα τρελά τα παιδιά να εξομολογηθούν, εκεί να δείτε εξομολόγηση. Εκεί να δείτε ομορφιά στις καρδιές τους και στις ψυχές τους. Γονατίζουν,
μου μουσκεύουν τα χέρια και τα γόνατα με τα κλάματά τους και μετά μου λένε τις αμαρτίες. Πάτερ μου, έκανα αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και δικαιολογία δεν έχω. Κάνε ρε πάτερ τώρα να τα ξαναβρω με την ψυχή μου, με το Θεό μου, με τη μάνα μου, με την αδερφή μου και με την αγάπη μου ρε πάτερ, να τα ξαναβρω που την αγαπάω. Αφού ρε την αγαπάς, γιατί την τηγανίζεις? Όχι, από εδώ και πέρα πάτερ μόνο θα την αγαπάω. Ωραία, λέω, φτιάξαμε μια όμορφη αγάπη, άρα μια όμορφη οικογένεια, άρα κάτι πολύ ωραίο και όμορφο. Και ενώ αυτά τα παιδάκια μου έρχονται έτσι να εξομολογηθούν, όχι τώρα η σειρά σας, μου έρχονται κάποιοι να εξομολογηθούν, μου κάνουν 10 μετάνιες και άμα δω εγώ μετάνιες, λέω οχοχο, τώρα θα υποφέρουμε. Και αρχίζει να μου λέει, αφού μου πει τα ευλογείτε πρώτα, πάτερ μου, είπα ένα ψέμα, είναι 40-50 χρονών και έμεινε στο ένα ψέμα, κάποια στιγμή φώναξα στη μάνα μου, κάποια στιγμή έκανα αυτό, εκείνο, λέω έλα ρε, του λέω πες το και τ' άλλο και κατευθείαν, α ναι πάτερ, υπάρχει και ένα άλλο, αλλά δεν φταίω εγώ, δεν φταίω εγώ, δεν φταίω εγώ, δεν φταίω εγώ, 10 ερωτήσεις εγώ, 10 δεν φταίω, μου λέει αυτός. Και του λέω τότε, βρε φίλε, καλέ μου, χωρίς να πούμε ότι φταίω, δεν έχει, δεν βγάζω μάκρυ. Και τι μου λέει, δεν φταίω εγώ παπά, να το πω τώρα πώς να το πω, φταίει η κουμπάρα. Λέω τώρα τι να του πω τώρα, λέω αφού δεν φταίς, άντε στο καλό. Και μου λέει, α παπά, ευχή δεν από τη διαβάσεις. Λέω φέρε την κουμπάρα να τη διαβάσω, ευχή εξομολογήθηκε. Λοιπόν, πάμε να βρούμε το Θεό, πάμε να βρούμε την αγάπη του Θεού και αυτήν την αγάπη να δώσουμε στα παιδιά μας. Το έχω δει, το έχω δει. Αν στις, αν ακούστε τώρα, αν στις σαρακοστές εξομολογώ 4-5 χιλιάδες κόσμο, οι νέοι είναι το 80-85%. Χαίρομαι, το απολαμβάνω και τρελαίνομαι μαζί του. Γνήσια, όμορφη εξομολόγηση και 1000 δάκρυα για να πάνε στη Θεία Κοινωνία και το χαίρονται. Ξέρετε που αλλού βρήκα το Θεό, να σας πω? Όταν πάω σε κάποια μέρη που εμείς νομίζουμε ότι έχει χαθεί από εκεί ο Θεός, ας πούμε στον Αγιώργη τον Κουδουνά στην πόλη, εκεί να πάτε και να δείτε ότι στη μνήμη του Αγιώργη του Κουδουνά μπορεί να πάνε να προσκυνήσουν την εικόνα του, όχι όπως προσκυνάμε εμείς, όχι, εμείς κάνουμε μια μικρή μετάνια, μουτς φυλάμε την εικόνα και φεύγουμε. Αυτοί χτυπάνε τα κεφάλια τους κάτω στα μάρμαρα και προσκυνάνε την εικόνα. Και όταν ρώτησα τον γέροντα εκεί, τον μακαριστό τον γέρο Εφραίμ, φοβερός καλόγερος, του λέω δηλαδή αυτοί τώρα πιστεύουν, α, καλύτερα από εμάς, λέει. Καλύτερα από εμάς. Και να σας πω τι συνήντησα μία φορά. Πήγα και μετά πήγαμε να φάμε. Ήμουνα με τον έναν το γιο μου και ένα φίλο μου μαζί. Και πάμε να φάμε σε ένα... Σήμερα είναι αρτήσιμο, οπότε μπορούμε να σας βάλω σε πειρασμό. Σε ένα κεφτεδάδικο. Είχε κεφτέδες, τουρκικός. Και μόλις μας είδε, ο ταφεντικό λέει, από πίσω να πάτε, από πίσω, από την πίσω πόρτα. Πήγαμε σε ένα δωματιάκι, παραγγείλαμε να μας φέρουν τα γκαρσόνια του. Κάποια στιγμή έρχεται ταφεντικό,
σκοπανάει την πόρτα μία με το πόδι, κλείνει, γονατίζει μπροστά μου και αρχίζει να κλαίει και να γεμίζει τα χέρια μου και τα ρούχα μου δάκρυα. Γυρίζει μετά από ένα τέταρτο, με κοιτάει και τι μου λέει. Για αυτούς Αλής, για μας Ηλίας. Για αυτούς Αλής, για μας Ηλίας. Και αφού πέρασε καιρός και μου ζήτησε να τον εξομολογήσω, τον εξομολόγησα γρήγορα, τον αγκάλιασα, τον διάβασα, έκλαψα κι εγώ μαζί του. Περνάει λίγος καιρός, κάνα δύο χρόνια και ξαναπάω πάλι. Ψάχνω να τον βρω. Εκεί που είχα εντοπίσει το μαγαζί του δεν υπήρχε ο Ηλίας. Κάνω από εδώ, κάνω από εκεί. Είχα και τα δυο τα παιδιά μου μαζί και την γυναίκα μου που είναι εδώ ανάμεσά σας. Και έρχεται κάποιος που με είδε να πάω πέρα δόθε, χωρίς τα ράσα μου, αλλά με κατάλαβε ότι ήμουν παπάς μάλλον. Και μου λέει, τον Ηλία ψάχνεις. Στα αυτιά από πίσω τον είδα. Εγώ πάγωσα, λέω, δεν λέω τίποτα, τι να πω, τον Ηλία, Ηλίας εκεί, σε αυτά τα μέρη, ο κρυμμένος Ηλίας. Δεν λέω τίποτα. Και μετά από λίγο μου λέει μόνος του, το στενό τρίτο μαγαζί. Και πάμε και βρίσκουμε τον Ηλία και χοροπηδάει ο Ηλίας που μας βλέπει. Και τι μου λέει, πήγαινε κάτω στο λιμάνι στο τάδε μαγαζί, θα σε περιμένουν. Και πάω στο τάδε μαγαζί και βλέπω καμιά τριανταριά. Παπά, από ένα λεπτό ο καθένας μπορούμε να εξομολογηθούμε. Μου κόβονται τα πόδια, μου λιώνει η καρδούλα, τους αγκαλιάζω, χαίρομαι, κλαίω, δοξάζω το Θεό, τους διαβάζω και φεύγω. Αυτά θέλει ο Θεός. Και μην ρέσεις, σήμερα απλώθηκε ένας φόβος όλον τον καιρό τον τελευταίο. Ο διάβολος μας φοβίζει, ο Θεός, ο διάβολος, οι διαβόλοι, οι τα ξένα κράτη που δεν θέλουν το Θεό μας, που δεν θέλουν την πατρίδα μας. Ρέσεις, ο Θεός μας είναι ή δεν είναι πιο δυνατός από όλους αυτούς και από το διάολο? Αφού είναι, γιατί εμείς καθόμαστε και φοβόμαστε. Γιατί όχι, έχει το γιατί. Γιατί δεν έχουμε μέσα στην καρδιά μας αγάπη, ταπείνωση, προσευχή και Θεό. Δεν τον έχουμε, γι' αυτό φοβόμαστε. Αυτόν τον Θεό λοιπόν να τον βρείτε. Αυτόν τον Θεό υπάρχει. Αλλά, όχι, δεν είναι τώρα, δεν σας αρέσει αυτό, αλλά πρέπει να το πω, δεν είναι στις προφητείες. Όχι, δεν είναι σε όλα αυτά που σήμερα έχουν γεμίσει το ίντερνετ με προφητείες. Όχι, ο Θεός δεν είναι φόβος και οι προφητείες δεν τις ξέρει. Όταν ρώτησαν τον Χριστό, πότε θα γίνουν αυτά, τους έλεγε τι θα γίνει με τα Ιεροσόλυμα, που θα καταστραφούν τα Ιεροσόλυμα και όλα αυτά. Πότε θα γίνουν αυτά, δάσκαλε? Αυτό λέει δεν το ξέρετε ούτε εσείς στους μαθητές του και δεν το ξέρω ούτε και εγώ, λέει ο Χριστός. Ποιος το ξέρει, το λέει ο Πατέρας. Το πώς θα πορευτεί η ιστορία δεν το ξέρουμε, αλλά δεν έχει και νόημα, ρε εσείς, δεν έχει νόημα πως θα πορευτεί η ιστορία. Ας δείξουμε αγάπη μεταξύ μας, ας δείξουμε υπομονή μεταξύ μας, ας δείξουμε υπακοή στην Εκκλησία και όλα θα πάνε καλά. Και θέλετε ένα παράδειγμα αγάπης? Παράδειγμα το έχουμε εδώ, ανάμεσά μας. Έλα εδώ, Χριστινάκη. Έλα. Κάντε ένα χειροκρότημα και θα σας πω γιατί. Καλύτερο. Η Χριστίνα τη γνώρισα στην Αθήνα.
Δεν είναι Θεσσαλονίκη, οπότε δεν μπορείτε να με κατηγορήσετε ότι είναι και κάτι γνωστό μου, κάτι. Λοιπόν, η Χριστίνα έχει ένα παιδάκι. Έχει δύο παιδάκια. Το ένα το παιδάκι της έχει μια πολύ σπάνια ασθένεια. Έπρεπε να είχε φύγει από τη ζωή στα 15, 16, 17 του πολύ, όλα αυτά παγκόσμια έχουν φύγει τα παιδιά. Η Χριστίνα έλειωσε πάνω σε αυτό το παιδί. Το βλέπουμε, το νιώθουμε, το ζούμε, πόσο πολύ το προσπαθεί. Και η Χριστίνα λοιπόν κατάφερε, πόσο είναι τώρα ο Θοδωρής? 9. Και τώρα είναι 29. Πήρε άλλα τόσα χρόνια. Απ' την αγάπη, απ' την προσπάθεια, απ' την έννοια της, απ' την προσευχή της. Και κάθε φορά που με ακούει ή με βλέπει στο τηλέφωνο ή με ακούει ο Θοδωρής, φυλάει το κομποσχήνι που του είχα δώσει για να δείξει ότι ξέρει ποια είναι η πορεία. Ο Θοδωρής δεν είναι μια αρχαία ψυχή. Αυτή η μαμά έκατσε και έφτιαξε κάποια βιβλία για να μπορεί και να μας πει αυτά που περνάει και να μας δείξει το δρόμο του αγώνα της. Ξέρετε κάτι, όλες αυτές οι οικογένειες που κάτι σταυρό κουβαλάνε, πρέπει να τους φυλάμε τα χέρια. Έλεγε, εδώ θα πω κάτι ακόμα, γιατί το θέλω αυτό, είναι τελευταία το βρήκα, δεν το έχω πει πουθενά. Έλεγε ο Γεροπορφύριος, και το έλεγε στους παπάδες αυτό, ακούστε τι έλεγε σε εμάς τους παπάδες. Όταν βλέπετε, λέει, κόσμο, να τους φυλάτε τα χέρια. Τι λες, ρε γέροντα, του λέει ένας παπάς. Είναι δυνατόν, τι και τι να φυλάμε εμείς τα χέρια στους παπάδες? Γιατί να φυλάμε τα χέρια στον κόσμο? Και τι είπε? Βρε παιδάκι μου, δεν λέμε εμείς οι παπάδες ότι ο κάθε ένας είναι εικόνα του Θεού? Το κατ' εικόνα και το καθομοίωση που λέγαμε σχολείο, αφού είναι εικόνα του Θεού. Και συμπλήρωσε για να μας το κάνει πιο τρελό. Οι γυναίκες πρέπει να χαίρεστε με το συμπλήρωμα του Γεροπορφύριου, του Αγίου Πορφυρίου. Στις γυναίκες, λέει, να φυλάτε δυο φορές το χέρι. Γιατί, ρε γέροντα? Γιατί είναι οι ίδιες εικόνα του Θεού και φτιάχνουν εικόνες του Θεού με τη γέννα. Χριστινάκη, πες μου στη λόγη. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Είναι μεγάλη τιμή για μένα που βρίσκομαι σήμερα στην πόλη σας. Είχα γράψει κάποια πράγματα, αλλά μετά τον πατέρα Χρήστο, είναι πολύ λίγα όλα αυτά. Ντρεπόμαι να τα διαβάσω. Θα σας πω λίγα λόγια για τον Θοδωρή. Ο Θοδωρής στην ηλικία των 5,5 ετών, ενώ γεννήθηκε φυσιολογικά και δεν είχε κανένα πρόβλημα υγείας, άρχισε να χάνει την όρασή του. Μετά από πάρα πολλά ταξίδια στην Αγγλία, στη Γερμανία, στη Φιλανδία και στην Αμερική, βγήκε η διάγνωση ότι υπάρχει από ένα σπάνιο θανατηφόρο νόσημα, το οποίο ονομάζεται Batten disease. Για να μην σας κουράσω, τα τελευταία 24 χρόνια δίνουμε ένα μεγάλο αγώνα και ο Θοδωρής, παρόλο που η νόσος αυτή είναι πραγματικά ένα τέρας που κλέβει σιγά σιγά όλες τις ζωτικές λειτουργίες του παιδιού, στο να περπατάει, στο να μιλάει. Τα παιδιά αυτά χάνουν την όρασή τους από την 5,5 τους χρόνια. Ο Θοδωρής έχει χάσει την όρασή του. Όμως αυτή τη στιγμή είναι το μοναδικό περιστατικό στον κόσμο που ζει και είναι σε αυτή την καλή κατάσταση σχετικά με το νόσο από την οποία πάσχει. Εδώ θα ήθελα να πω ότι η παρουσία του πατέρα Χρήστου στη ζωή μας πριν από 8 χρόνια είχε έρθει στο σπίτι μας, γνώρισε τον Θοδωρή. Ο Θοδωρής φοβότανε πάρα πολύ την εκκλησία και τους παππούλιδες. Είχε συνδυάσει την εκκλησία και τους παππούλιδες με το θάνατο, διότι κάποιοι συγγενείς μας του το είχαν μεταδώσει αυτό το φόβο. Ήρθε ο πατέρας Χρήστος στο σπίτι και ο Θοδωρής από τότε προσεύχεται κάθε βράδυ. Φυλάει, όπως λέει και ο παππούλης, το κομποσκήνι του, πηγαίνει στην εκκλησία, πιστεύει πάρα πολύ στο Θεό και τον έκανε και ΠΑΟΚ, παρόλο που ήταν Ολυμπιακός. Ο μεγάλος μου ο γιος
κοντεύει να πεθάνει. Όποτε βλέπει τον παππού, του λέει: εδώ θα σου συγχωρήσω. Έχει κάνει τον αδερφό μου ΠΑΟΚ. Και τα δύο αδέρφια είναι συνέχεια σε μια έτσι διαμάχη για τις ομάδες. Εγώ έχω γράψει κάποια παραμύθια γιατί έπρεπε να παραιτηθώ από τη δουλειά μου και να είμαι δίπλα στο Θοδωρή, γιατί υπήρχε μια επιδείνωση στην υγεία του το 2018. Έχω γράψει κάποια παραμύθια από τις εκδόσεις Κυριόπουλος. Σήμερα βρίσκονται κοντά μας αυτά τα παραμύθια. Είναι η Μπέλα, η Ρούσα, ο Φίβος και η Πινελόπη. Όποιος θα ήθελε να στηρίξει τον αγώνα του Θοδωρή, διότι στην Αμερική αυτή τη στιγμή γίνονται πειραματικές θεραπείες για τη γονιδιακή θεραπεία της νόσου, όπου ο Θοδωρής θα συμμετάσχει στο τελευταία στάδια. Λόγω του κορονοϊού ήρθαμε πάρα πολύ πίσω. Περιμένουμε να μας καλέσουν. Όποιος θα ήθελε να βοηθήσει τον αγώνα μας, θα μπορούσε να αγοράσει αυτά τα παραμύθια, διότι από τις εκδόσεις Κυριόπουλος, όλο το κέρδος από την αγορά των παραμυθιών αυτών αποδίδεται στον Θοδωρή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας ακούσατε και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι στην πανέμορφη πόλη σας. Αυτό έλεγα και στον πατέρα Χρήστο. Αύριο που θα βρίσκομαι στην Αθήνα, το βράδυ που θα ξαπλώσω, θα σας ονειρεύομαι όλους. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, μου έλεγε ένα γεροντάκι στο όρος. Ή λιώνεις για να κερδίσεις τον παράδεισο με προσευχές, με νηστείες, με μετάνοιες, με γράτια, ή δίνεις αγάπη και σου ανοίγει ο Θεός τον παράδεισο. Το εύκολο και το δύσκολο. Εμείς θα το διαλέξουμε. Πώς είπαμε, ποιος σε βάζει την κόλαση ή ποιος σου ανοίγει τον παράδεισο. Και επειδή ο Χριστός ήθελε να μας δείξει το μέγιστο παράδειγμα, ποιος μπαίνει και ποιος δεν μπορεί να μπει στον παράδεισο, βάζει πρώτον ποιον, το ληστή. Για να μας πει, ό,τι και αν κάνεις, μια μετάνοια, μια συγγνώμη, μια αγάπη και μπήκες. Σας εύχομαι λοιπόν να βρείτε αυτόν τον Θεό. Και όποιος δεν μπορεί μόνος του, γι' αυτό η Εκκλησία έχει το μαζί. Γι' αυτό η Εκκλησία έχει τον πνευματικό. Και έλεγε ο Γεροπαΐσος, λόγια του Γεροπαΐσου, δεν δικά μου, να βρεις τον πνευματικό που σε αναπαύει και να του χαριστείς για να σε βάλει στον παράδεισο. Εγώ είμαι σε ένα μικρό χαζό χωριό, όλα χαζάνε στη ζωή μου. Είμαι εκεί, αν θέλετε να μην χαζώ παπά, ελάτε καμιά φορά και περάστε. Αν θέλετε κανέναν πολύ σοβαρό, υπάρχουν πολλοί, να τον βρείτε και να πορευτείτε. Και για τελειώνοντας πάλι με μια λέξη του Γεροπαΐσου. Πήγε μια παρέα και του λέει γεροντά. Πες μας κάτι, όχι θα σας πω κάτι άλλο πρώτα, από αυτά που ζητάμε τα περίεργα οι άνθρωποι. Πάλι από τον Γέροντα Παΐσιο. Πηγαίνει μια παρέα 6-7 φοιτητές. Εγώ πήγα από αυτό το γεγονός λίγα λεπτά αργότερα, είχαν φύγει. Και μου το έλεγε, βρε παιδί μου, τι έπαθα πριν λίγο. Τι έπαθες Γέροντα. Α, μου λέει, ήρθαν 6-7 φοιτητές και επιμένανε να τους κάνω θαύμα. Κάνε μας γέροντα ένα θαύμα, βρε παιδί μου, βρήκα το πέλα. Θαύμα εγώ μικρούλης μοναχός είμαι. Ο γέροντας ποτέ δεν πίστευε ότι κάτι έχει στα χέρια του, κάτι έχει στην ψυχή του, κάτι έχει στην καρδιά του. Ο πιο ταπεινός νόμιζε ότι ήταν. Δεν μπορούσα λέει να τους διώξω. Και τι έκανες γέροντα, χαρούμενο πράγμα, έχει πλάκα πως το έκανε ο γέροντας. Αφού λέει είδα και από είδα και δεν έφευγαν, τους είπα εντάξει, θα σας κάνω ένα θαύμα. Αλλά θα μ' αφήσετε να πάω πρώτα μέσα στο σπίτι. Πάμε στο σπίτι και φέρνω ένα μαχαίρι. Και λέει, μπέστε στη σειρά να σας κόψω το κεφάλι, αλλά να είστε στη σειρά να μην το μπερδέψω. Και τι έκαναν γέροντα,
πήδηξαν το φράχτη και έφυγαν. Πήδηξαν, λέει, το φράχτη και έφυγαν. Το ρώτησαν λοιπόν μια άλλη παρέα το γέροντα. Γέροντα, τι να, πες μας κάτι, τι να σας πω ρε παιδιά, πες μας ρε γέροντα κάτι, κάτι να ωφεληθούμε, κάτι να το κρατήσουμε, κάτι να το κάνουμε στη ζωή μας. Τι να σας πω, έλεγε αυτός, πες μας κάτι, λέγανε οι νέοι. Και κάποια στιγμή του λέει ένας, ρε γέροντα, πες μας αυτό που σου λέει η καρδιά σου. Και εκείνη την ώρα ο γέροντας, τι ωραίο που απάντησε. Η καρδιά μου μου λέει να την κόψω 1000 κομμάτια και να σας τη μοιράσω. Έτσι νιώθω κι εγώ. Να μπορούσα να κόψω την καρδούλα μου 1000 κομμάτια, ένα μεγάλο να το δώσω στη Χριστίνα για το Θοδωρή και όλα τα άλλα να σας το δώσω εσάς. Και επειδή μου έρχονται σκέψεις, μου είπαν και μισή να τελειώσω, ε. Και μισή πιο πριν. Έχουμε ακόμα, ωραία, το έχουμε ακόμα. Στην Κύπρο τι έπαθα μια φορά. Με βάλαν να μιλήσω και μου λέει ο διάκος, ο δεσπότης είπε να αρχίσεις την ομιλία και θα έρθει στη μέση της ομιλίας. Έπρεπε η ομιλία άρχιζε 6:30, ήταν χειμώνας. Κάποια στιγμή στις 7:30 μου στέλνει ο διάκος ένα σημείωμα και μου λέει, ο δεσπότης είπε η ομιλία να τελειώσει στις 8:30. Και εγώ μιλούσα από τις 6:30 μέχρι τις 8:30. Έρχεται ο δεσπότης, κάθε στην καρέκλα, μου λέει, Χριστάκη, ωραίος, φέρω ο δεσπότης. Μου λέει, Χριστάκη, μίλα λίγο ακόμα να σ' ακούσω κι εγώ. Λοιπόν, τι έχω ένα ακόμα να σας πω, το ξέχασα και είναι ωραίο. Γέροντα, του λέει ένα παιδί, ο φίλος μας ο Γιώργος είναι μόνος του στη ζωή, δεν έχει κανέναν και τον τελευταίο φίλο που είχε φεύγει και πάει στην Αυστραλία. Και τι απαντάει ο γέροντας μόλις το άκουσε? Βρε παιδί μου, λέει, τι τυχερός που είσαι εσύ. Του λέει μία, του λέει δύο, τι τυχερός που είσαι, τι τυχερός που είσαι, τι τυχερός. Βρε γέροντα, του λέει ο άλλος φίλος του που είχε θάρρος, τι τυχερός που δεν είναι μόνος του στη ζωή. Ναι βρε παιδί μου, εσύ, του λέει, μπορείς να κάνεις φίλο σου έναν Άγιο. Φίλο σου έναν Άγιο. Και πώς κάνουμε γέροντα φίλους μας τους Αγίους? Ακούστε τώρα, και τώρα όντως τελειώνει, δεν έχω άλλο. Πώς κάνουμε έναν Άγιο φίλο μας? Τι λέει ο γέροντας? Κάθε μέρα η Εκκλησία μας έχει δεκάδες Αγίους. Θα διαβάζει σύντομα τη ζωή τους από 5 γραμμές τον καθένα και μόλις τελειώνεις θα του λες, θέλω να γίνουμε φίλοι. Θέλω να γίνουμε φίλοι. Θέλω να γίνουμε φίλοι. Ξέρετε ποιον Άγιο είχε, ποια Αγία είχε φίλη του ο Γεροπαΐσιος? Δεν το ξέρετε, αχ τι ωραία, μ' αρέσει που δεν ξέρατε και κάτι, γιατί τα άλλα όλα μάλλον τα ξέρατε. Λοιπόν, ποια είχε Αγία, Αγία που τον επισκέφτονταν συνέχεια. Κάποια φορά πάει μια παρέα να τον δει. Χτυπάει το κουδουνάκι, το χτυπάει, το χτυπάει, το χτυπάει το καμπανάκι και εκεί περιμένει. Και εκεί που περιμένει και είχε απόλυτη ησυχία, λέει ένας την παρέα, ρε εσείς, μέσα στο κελί του γέροντα μιλάει γυναίκα. Το κελί του γέροντα είναι στις Χαριές πάνω, το ξέρουν όσοι έχουν πάει. Στη μέση του Αγίου Όρους. Εκεί απαγορεύεται αυστηρότατα 1000 χρόνια τώρα να πάει γυναίκα. Μόνον η Παναγιά πάει. Και όντως κάνουν ησυχία και την ακούσουν. Μπούρου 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 μιλούσε ο γέροντας. Μπούρου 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 μιλούσε η Αγία. Λένε τώρα, ό,τι και να γίνει, όση ώρα και να περάσει,
Δεν φεύγουμε από εδώ μέχρι να δούμε τον Γιάννη να μας εξηγήσει τι είναι αυτό. Κάποια στιγμή ησυχάζουν όλα, ανοίγει η πορτούλα, βγαίνει ο γέροντας. Πάνε, παίρνουν την ευχή του και το ρίχνει ένας από την παρέα. Γέροντα, έχουμε σκανδαλιστεί. Τι έγινε τώρα εδώ? Ο γέροντας κατάλαβε στο κεφάλι του, λίγο ντροπαλός, τι πάθατε παιδιά μου? Ρε γέροντα, γυναίκα στο καλύβι σου μέσα. Και τότε ο γέροντας με μια ηρεμία, ναι βρε παιδιά, έρχεται. Ποια γέροντα? Η Αγία Ευφημία, η Ευφημούλα μου έρχεται. Και πότε έρχεται γέροντα? Ακούστε όμως, εμάς πάλι κάλυπτε η Αγία Ευφημία απόξω τον κόσμο. Όταν λέει έχω δύσκολες περιπτώσεις να παλέψω, από τα γράμματά σας, από αυτά όλα που μου στέλνετε, που μου γράφετε, που μου ζητάτε και δεν ξέρω βρε παιδί μου τι να πω, μόλις πω το όνομά της, τσουπνάτε η Αγία εδώ. Κάθεται, τα λέμε και φεύγει. Γέροντα, έχουν έρθει κι άλλοι Άγιοι? Ξανασκύβει το κεφάλι του ο γέροντας. Ναι βρε παιδιά μου, έχουν έρθει και ντρέπομαι. Ποιος ήρθε γέροντα? Να εκείνος ο παππούς, ο γέρος Σιμεών, που δέχτηκε τον Χριστό και τον σαράντισε, και έρχεται λέει και μ' ακουμπάει στο κεφάλι και ντρέπομαι που μ' ακουμπάει, γιατί με αυτά του τα χέρια έπιασε στην αγκαλιά του τον Χριστό. Και ποιος άλλος έρχεται γέροντα? Αυτή που έρχεται βρε παιδιά μου, ντρέπομαι, ποιος είμαι εγώ για να έρχεται η Παναγιά? Και πως είναι γέροντα η Παναγιά? Πως μοιάζει? Σαν την Παναγία την Ιεροσολυμίτισσα. Βρέστε την εικόνα της το βράδυ και δέστε την ακριβώς. Αλλά όταν έρχεται εγώ ντρέπομαι και να την κοιτάξω, ντρέπομαι και να μ' ακουμπήσει, ντρέπομαι και για να μου μιλήσει. Δεν έκανε έτσι ο γέροντας. Λοιπόν, φίλος σας το Θεό, φίλος σας το Χριστό, φίλος οι Άγιοι, φίλοι μας η Παναγιά, να είστε καλά όλοι. Σας ευχαριστώ και σας αγαπώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, γιατί εγώ μπορώ να μιλάω μέχρι το πρωί.